Σε μια χαρούμενη και ρομαντική πόλη θα μετατραπεί η Αθήνα, που θα στολιστεί από δεκάδες μεγάλες εικαστικές καρδιές που φιλοτέχνησαν διακεκριμένοι καλλιτέχνες. Η διεθνής αυτή έκθεση τέχνης, που φέρει τον τίτλο Hearts in Athens, στηρίζει την Ένωση Φιλανθρωπικών Σωματείων Μαζί για το Παιδί, ενώ ο χορηγός επικοινωνίας είναι η τηλεόραση του Α. Μια πολύχρωμη γιορτή γεμάτη καρδιές, τέχνη, χιούμορ και συναίσθημα έρχεται να στολίσει τους δρόμους της Αθήνας. Με όχημα το σχήμα της καρδιάς, με μήνυμα το συμβολισμό της αγάπης, της αφοσίωσης αλλά και της ίδιας της ζωής, η πόλη της Αθήνας γεμίζει από χρώμα και συναίσθημα. Περισσότερες από 60 καρδιές φιλοτεχνημένες από διακεκριμένους αλλά και ενερχόμενους νέους καλλιτέχνες, καθώς επίσης και από σημαντικές προσωπικότητες της πόλης, θα εκτεθούν σε επιλεγμένα πολυσύχναστα σημεία της Αθήνας για 2 μήνες. Χορηγός επικοινωνίας είναι η τηλεόραση του Α. Το Hearts in Athens είναι το μεγάλο πολιτιστικό γεγονός για το 2008 και την Αθήνα μας. Είναι ένα μοναδικό εικαστικό γεγονός, το οποίο δίνει μια πλατφόρμα επικοινωνίας όχι μονάχα σε καταξιωμένους καλλιτέχνες, αλλά και σε πάρα πολλούς ανερχόμενους καλλιτέχνες.